Όσο πλησιάζουν οι μέρες για τους ημιτελικούς κυπέλλου Ελλάδος, τόσο η αδρεναλίνη πηγαίνει πάρα πολύ ψηλά. Ο Ολυμπιακός πήρε τον Τάκι Λεμονή. Από Πανέρι ψώνησε. Από Πανέρι ψώνησε. Συμφωνώ εδώ με τον Τζόρνταν, τις φορές που συμφωνώ. Πετάει λευκή πετσέτα ο Ολυμπιακός. Σαν να σου λέει λοιπόν, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκέ. Να μην κάψει και τον Βούζα. Τον έκαψε, τελείωσε. Πάρτε το κύπελο εσείς. Βέβαια, αν ο Ολυμπιακός, έτσι όπως κάνει το Φίλης, έτσι όπως παρουσιάζεται στον αγωνιστικό χώρο, με τον Βούζα προπονητή, τον Μπέντο στα τελειώματά του σε άθλια κατάσταση και τον Λεμονή ο οποίος ήρθε από το πουθενά, πάρει κανένα κύπελο ο Ολυμπιακός και κάνει ντάμπλ σε αυτή τη χρονιά, θα πρέπει να αυτοκτονήσουν οι Αεξίδες και οι Παναθηναϊκοί να πέσουν από την Ακρόπολη και οι Παοξίδες να πέσουν από το Θερμαϊκό. Εδώ, από το Λευκό τον Πύργο. Αν και βέβαια υποθετικό είναι αυτό, δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω. Αν γίνει όμως, βλέπω να πέφτουν και πρέπει να πέσουν οπαδικά και ποδοσφαιρικά οι Παοξίδες από το Λευκό Πύργο. Αν και η θάλασσα βρωμάει σκατήλα και είναι ελεηνή. Αν περπατήσει δηλαδή στη Θεσσαλονίκη, Λευκό Πύργο και Λεωφόρο Νίκης, μέσα θα. Δηλαδή, τι να σου πω. Υπάρχει άνθρωπος που πάει και ψαρεύει και πιάνει και το ψάρι και το τρώει. Είναι ασύλληπτο. Και το χειρότερο είναι ότι το πουλάει κιόλας. Εκεί δεν ζουν. Ας μιλήσει πρώτα ο. Λέγε ρε, Λεμονή. Για Λεμονή έχει πιο ενδιαφέρον. Για Λεμονή, τι έγινε ο Λεμονής. Γελάει ο κόσμος. Γελάει όλος ο κόσμος. Αφήστε τον όμως να μιλήσει. Τι έγινε ρε με τα δύο προβλήματα, κακομύρι. Στην κλήρωση του κυπέλλου, όλοι θέλαν τον Ολυμπιακό. Γελάει ο κόσμος όλος. Βρε κουρελί. Καταρχήν συγχαρητήρια. Οπαδικά λέω κουρελί. Τι να πει. Οπαδικά τι να κλάσεις κοντά στον Πάοξη ρε φίλε. Εγώ έχω 44. Είναι το ίδιο πράγμα, έχω 44. Τι να κάνεις οπαδικά. Ράδιο ή ο Καρασκάκη βρε τώρα. Κάτσε άτυπλε, κάτσε. Κύπελλο σήκωσε σήμερα. Τι έγινε, μίλαγες 35 λεπτά, προφέσορα, και κάνεις και εκπομπή. 35 λεπτά Λούμπεν. Λούμπεν. Λοιπόν. Λέγε. Είχαμε ένα πολύ σοβαρό.